Για πάμε. Ήρθαν τα Χριστούγεννα. Κύπρο. Λοιπόν, τι ημερομηνία έχουμε, Λιάκο, θυμάσαι? Σήμερα έχουμε 8 Οκτωβρίου. 8, σωστός, έπεσε μέσα. Και πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στη Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Και πού πάμε? Και ξεκινάμε πρώτο σταθμό, Τουρκία. Τουρκία. Μετά θα πάμε και πιο βαθιά. Μετά πάμε, εισχωρούμε στα βάθη. Και βλέπουμε. Και βλέπουμε. Όλα καλά, καλό μας ταξίδι. Καλό ταξίδι. Ναι, δώσε το χαρτάκι, αλλά δεν έχει λεφτά. Πόσο κάνουν? 50 λέει. Πινακίδα. Πινακίδα, πινακίδα να δει. Διαβατήριο. Εδώ η Φανή θέλει να έρθουμε, δεν ξέρω, ρίζες έχει από εδώ, δεν ξέρω. Πρέπει να φάμε και τίποτα! Να φάμε και τίποτα! Εμείς τι κάνουμε? Εμείς δεν ερχόμαστε. Από εδώ είναι! Χωριό σου! Αλήθεια! Δεν σε ξέρω εγώ στο μαγαζί. Δεν σε ξέρω, έρχομαι κάθε μέρα εδώ. Στο χωριό τους ήρθαμε, όχι στο χωριό μας. Καλημέρα στην παρέα. Καλημέρα. Βρισκόμαστε Εσκή-Σεχήρ. Εσκή-Σεχήρ, καλά το λέμε. Καλά το λέμε. Είναι 9 Δεκάτου. 9 Δεκάτου. Περίπου 10:30 η ώρα. Ξεκινάμε για το άγνωστο πάλι, δεν ξέρουμε πού θα γεράσουμε. Ο καιρός είναι λίγο συνεχιασμένος. Όλα καλά θα πάνε. Αλλά ελπίζουμε ότι θα πάνε όλα καλά. Ανταπόκριση στην επόμενη στάση πάλι. Πήγαμε τα άλογα να το καπνίσουν. Ωραία φίλε. Πού έριξες λάδι ρε φιλαράκι και στον κινητήρα? Άμα το πιάνεις νύχτα δεν βλέπεις. Α, το πρωί το κάνεις.
Πάμε όλοι μαζί, φτάσαμε βαν. Φτάσαμε βαν! Είναι τεράστια. Καλημέρα. 11. Πόσο έχουμε? 11 Δεκάτου. 11 Δεκάτου. Βρισκόμαστε στη βαν, έξω από το ξενοδοχείο, έτοιμοι για αναχώρηση για το στόχο μας, που είναι να μπούμε σύνορα Ιράν. Ευελπιστούμε όλα θα πάνε καλά. Όλα καλά, θα πάνε. Πού πάμε? Όλα εντάξει ρε φιλαράκι, κρύψε και κάτι να πούμε. Κρύψε και κάτι ρε φιλέ. Τώρα που πήρα φορά. Μην με προδίδεις. Welcome to Iranian border.
Έλα. Welcome to Iranian border. Welcome to Iran. Μήπως είσαι ο πρώτος, ο δεύτερος, ποιος είσαι που μπαίνεις? Έχω χάσει το λογαριασμό, φίλε. Είμαι πολύ ωραίος, βεβαίως, βεβαίως. Είμαι πολύ ωραίος, είμαι αλέντελον. Ή και ο Κώστας τελικά δεν είναι δύσκολα ιδιαίτερα. Αν τα κάναμε μόνοι μας, Καλά, εντάξει. Okay. όλοι θα βρίσκαν τη δυσκολία εδώ, να ξέρεις. Ναι. Γιατί άμα δεν δουν ότι δεν θα πάρουν κάτι από σένα, Ναι. θα σου κάνουν τη ζωή δύσκολη. Ούτε, δεν ξέρω να μην συνοηθείς κατά πρώτον. Αγγλικά δεν ξέρουν. Ναι. Θα σου λένε πήγαινε από εδώ, πήγαινε από εκεί, δεν ξέρω. Ώστε να σε αναγκάσουν να δώσεις, αλλά εντάξει, αν έχεις υπομονή, ναι, τα κάνεις και μόνος σου. Απλά τόσο γρήγορα δεν θα φύγεις. Τόσο γρήγορα δεν θα φύγεις από εδώ. Ναι. Χωρίς, άμα δεν είναι, ναι. Όχι. Είστε έτοιμοι? Έτοιμοι. Μπαίνουμε. Μπήκαμε βασικά. Poi. Το πλάνο μας, το πλάνο μου βγαίνει κατά γράμμα. Εδώ φιλαράκι καταλαβαίνεις τι γίνεται. Όποιον πάρει ο φάρος. Αν είναι δυνατό ρε. Οι ταρήφες παντού είναι ίδιοι πάντως. Άντε ρε, ανάψαμε ρε. Άναψα τα μοτέρ. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ. Κορίτσια! Κορίτσια! Λίγο πίσω. Απίστευτο έτσι. Είσαι θεός. Βρήκαμε.
Okay, inside. and then go together, or Okay. we can go closer. Okay. Somebody can need to stay there. I think it's better to park. Okay, yes. It's a parking. Okay, okay. Τις 2.000 είπε. Πόσα είναι σε ευρώ? How many euro per liter? Euro per liter. Cents. 10, Cents? No, maybe 5. 5 cents. Wow. 3,000 2 months. 5, 3 cents, 1 liter. Το 1 λίτρο 3 cents ή 5 cents για να είσαι μέσα. Θα γεμίζουμε με 1 ευρώ. Πάλι και τις πατρίτσες. Look at there. It was a big pleasure to me to be with you, and hopefully see you soon again. Wish you the best. Thank you so much. It was a big pleasure to me. Take care. Thank you a lot. It was a big pleasure to me to meet you. I'm very happy. Thank Safe you travels. for Take care. everything. And if you need anything, you can count on me. Yeah. Okay, I will go there and start a video and say Yes, goodbye. yes, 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 yes. Just a moment, just a moment. Να τραβήξει βίντεο. Goodbye. Goodbye. Θα δούμε πώς θα φύγουμε τώρα. Τον ήπιαμε, ναι. Σου είπα, το πρόγραμμα που έχω βγάλει εγώ είναι τα μάμ.
1 εκατομμύριο εσύ, 1 εκατομμύριο εγώ. Ωραία, πως είναι τα εκατομμύρια. Παρασκευή. Παρασκευή. Το 13 του μήνα Οκτωβρίου, Παρασκευή, βρισκόμαστε στα Βρύδα και ξεκινάμε για να πάμε σε ένα χωριό ορεινό, Μασουλέχ. Ξεκινάμε και βλέπουμε πώς θα πάει. Δεν ξέρουμε από δρόμους, δεν ξέρουμε πόσα χιλιόμετρα, αλλά μας λένε τα GPS, άλλα έχουμε αποφασίσει. Βλέποντας και κάνοντας. Σου είπα, το πρόγραμμα που έχω βγάλει εγώ είναι τα μάμ. Salam. Salam. Full. Και εκεί κάτι βράζουνε. Βράζουν εκεί κάτι. Μπορεί να είναι και καφέ και τσάι εδώ δίπλα. Είδα ότι βράζουν δύο διαφορετικά. Καφέ αποκλείεται να έχουν φίλοι, τσάι. Λες να έχουν μόνο τσάι, λες. Το πολύ βγάζω εγώ και κάνουμε. Καφέ. Ζεστό νερό. Μην κάνεις τέτοια όνειρα. Μην κάνω τι όνειρα,
πάρουμε και κανένα κουρασάν να έχουμε μαζί μας. Εγώ θα πάρω με τα πεντάκι να πάω κάτι. Θα πάρε, ναι, και με ένα κουρασάν. Τα κρεατικά. Ωραία, εδώ του πέφτει. Ω! Δώσε! Ναι! Ζαλίστηκε πριν παντρευτεί.
Πολύ τουριστικό κομμάτι εδώ. Κοίτα τι γίνεται. Μονίχαμε. Και θα βρούμε εδώ τίποτα. Κάτι ιερό έχει εδώ πέρα. Αράφοβα ήρθαμε. Το GPS δεν επιτρέπουν τα οχήματα. Α, γι' αυτό και εμένα μου είχε απαγορευτικό. Άρα κάπου παρκάρουν εδώ. Καλά, μέσα στο χωριό δεν έχει. Πάνω στον δρόμο να βρούμε κάποιο ξενοδοχείο. Ή να παρκάρουμε, τι να κάνουμε, να παρκάρουμε. Κάνω, πάω πάνω. Λογικά ναι ρε φίλε, εδώ άμα παρκάρουμε με τα πόδια μπορούμε, μόνο με τα πόδια. Δεν ξέρω, δεν ξέρω αν αξίζει τελικά να πάμε την ταλαιπωρία όλοι, αλλά δεν να κάνουμε. Δεν θα δούμε τίποτα. Δεν θα δούμε, γιατί και το βράδυ είναι πολύ όμορφο, αρκεί να είναι καθόλου και ουρανός. Δεν θα δούμε τίποτα. Τώρα και τώρα δεν θα δούμε τίποτα. Γιουνάν! Πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε, Εδώ να παρκάρουμε κάπου άμα βρούμε και να δούμε τι θα κάνουμε. Εδώ σταματάμε φίλε, γιατί πάνω και τι γίνεται. Πάνω εδώ. Όχι, δεν πάμε πάνω. Κάπου να παρκάρουμε και να δούμε τι θα κάνουμε. Μπαίνουμε εδώ μέσα ή όχι. Πιο πάνω δεν νομίζω. Ή να κάνουμε πίσω και να πάμε εκεί στο χώμα. Αφήνουμε εδώ. Δημητρή, έλα. Καλημέρα από Μασουλέ. Καλά το είπα ή Μαλουσέ. Ή Σανσουλέ. Μασουλέ. Μασουλέ. Τι έλα. Στηθείτε. Έτοιμοι για selfie. Έτοιμοι για selfie. Είστε έτοιμοι? Ναι. Oh yes. Γελάσεις εσείς έξω. Είδες για να έχουμε ψηλό αγόρι στην παρέα. Να έχουμε ωραία selfie. Εκεί. Αλλά από εδώ είναι φοβερά. Εντάξει, δεν υπάρχει έτσι. Κάτω λίγο. Είναι πάρα πολύ. Προσπαθώ να πιάσω σήμα, φίλε. Να πιάσω σήμα. Έλα, μπανάνα! Λίζα! Ούτε εγώ είμαι, αλλά το προσπαθώ λίγο. Έχει καφέ, άμα θέλω να πιούμε εδώ καφέ. Έχει καφέ εδώ το μπούτι. Έχει καφέ, ναι. Αλλά πάμε με την πόρτα να... Ναι, μπορούμε να κάνουμε. Δεν τα κουβαλάω.
Δεν τα κουβαλάω εγώ. Η γυναίκα τα κουβαλάει. Εκεί θα πάρουμε την πύλα μας. Εμείς θα πεθάνουμε σίγουρα. Κορίτσια, λεφτά. Γιουνάν. Γίνα, Τόνια, Τόνια, γίνα. Γίνα κι εσύ. Άρα μου σου άμενα. Ναι. Έλατε. Τι, Πάρε. Με σουσάμι παίρνετε, Θα πεθάνει. Δεν καίνε, αλλά είναι ωραίες. Μαύρα, τι γίνεται. Να μου. Από κάτω. Τι δεν θα γίνει. Τι έγινε. Αυτά είναι τα πρωινά. Τα πρωινά είναι. Σούπερ. Ναι, μα αυτά τα πρωινά. Γι' αυτό σου τι να τρώγαμε, δεν θα τρώγαμε. Ναι. Κοκτέιλ, κοίτα το ξενοδοχείο. Αλλά εδώ μόνο με τα πόδια. Ναι. Βάλω παρκάρεις εδώ κάτω, αλλά πού παρκάρεις. Έχεις από την πίσω πλευρά από εδώ. Где это? Масала. Что это масала? لازم محمدين منها يقول موردستان Από κοίτα το τυρί. Εδώ είναι τέτοιο. Κοίτα, είναι κανάλι. Ναι. Προς αναχώρηση. Άρα για να είχαμε BMW 1250 μπορούσαμε να πούμε. Ναι, φίλε, δύσκολο. Δύσκολο. Απαπα. Πολύ δύσκολο. Είσαι Εδώ πολύ μόνο με κακό δαχτυλίδι. παιδί. Εδώ μόνο με δαχτυλίδι 1250 μπορούσαμε. Μόνο έτσι. Κακό παιδί που είσαι. Φέρε τα κλειδιά τώρα να πάω να έχω μια συνομιλία. Πάω ένα τηλέφωνο που θέλω. Τι λέει. Πού θα Τα πας. κλειδιά του σπιτιού να πάω, θέλω να πάρω τηλέφωνα. Πού. Έχω να φιλήσω πολύ, έχω δουλειές. Δεν τα έχω εγώ. Όμως. Πού είναι τα κλειδιά. Φάνη. Εγώ. Φέρε τα κλειδιά. Εγώ και εγώ θα ανέβω. Φύγαμε για Τεχεράνη. Φύγαμε για το χεράνι. Αντιώσει Μασουλέη. Μασουλέ, goodbye. Goodbye. Πόσα? 200.
Ωραία ήταν, Πολύ. Ωραία ήταν. Υπέροχο. Ό,τι είδαμε φωτογραφίες το ζήσαμε. Το ζήσαμε και έχουμε ακόμα πολλά. Έχουμε ακόμα. Ό,τι έχουμε δει θα το ζήσουμε. Ναι. Αυτό είναι η μαγεία. Αγία. Αυτό είναι η μαγεία. Πήγαμε. Εδώ είχε πάει ο Πακιστάνος εδώ. Ναι. Πήγαμε κι εμείς. Wow. Κοίτα τι ωραία που είναι τώρα. Απλά δεν υπάρχει. Ναι μωρό, τέλειο. Εδώ ρε φίλε. Στοπ στο κάγκελο λέω. Κοίτα εδώ, η νύχια τι κάνει, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ φίλε. Γυναίκα ναι. Κοίτα εδώ φίλε. Απίστευτο δηλαδή. Και έχει αυτοκίνητο να πεις ότι ρε πούστε μου έχεις μηχανάκι. Να μπεις να αποφύγεις, ναι. Κοίτα κύριο, κοίτα εδώ, συνεχίζει. Κοίτα εδώ. Θα σπαθήσει όλο. Killer μιλάμε. Είναι τόσο δουλειά τώρα. Ναι, θα καταλάβει. Άιντε εδώ. Τρακάραμε. Όχι. Τρακάραμε. Έχουνε στον πόση ρε. Ο άλλος βγαίνει, ο άλλος μπαίνει, ο άλλος θέλει να βγει, ο άλλος θέλει να μείνει. Κουτάνας εκεί ρε. Έκλεισε ο δρόμος. Και νομίζω είδα και μια ψυχάλα. Είδα και μια ψυχάλα. Αυτό μας έρχεται τώρα να έχει βροχή. Άντε ρε ξεμπλοκάρετε ρε, κοίτα εδώ, δεν αφήνουν να ξεμπλοκάρει. Είναι γάμισέτα. Α, φίλε, μπέκα εδώ. Μπέκα. Μας φάγανε μπέκα. Εδώ σταματάει η εθνική εδώ. Ηλία! Χρήστο!
κάνουν by night. Έλατε και έναν by night. By night. By night, ρε φίλε. By night. Και by night, όλο μορνή. Εγώ πάντως είμαι στα κομμωτήρια. Εγώ πάντως από τις 5, τις 4 βλέπω χωρίς μαντήλα. Καλά, όντως. Όλες οι τσιρίκες είναι χωρίς μαντήλα. Δεν υπάρχει μαντήλα. Αν δεν ζητήσεις βίντεο μετά. Το βίντεο δεν σε πάει, θέλει να την βγάλει βίντεο συνέχεια από μέσα. Και κάτσε έτσι από αυτό. Δεν μπορείς να φανταστείς πώς θα κάνει. Είναι να κάνει αυτό. Μας εκτόπισε σε εμάς από πίσω. Παιδιά, πεινάω τόσο πολύ. Πάρα πολύ. Κόντρα ήλιο. Η άλλη πλευρά είναι ωραία. Έτσι πως το τραβάς τώρα είναι χάλια έτσι. Ποιο είναι αυτό, ξέρουμε? Αζαντί. Αζαντί, και τι είναι αυτό, ξέρουμε? Είναι πύλη στην ουσία. Πύλη. Πύλη της πόλης. Πύλη της πόλης. Αζαντί. του μήνα Δευτέρα, 16 του μήνα Δευτέρα σήμερα. Καλημέρα, φεύγουμε από Τεχεράνη. Πάμε για ακόμη μια στάση να δούμε ένα αξιοθέατο και μετά Κασκάρ για ενιστέρευση. Φύγαμε. Εντάξει, λέμε ότι θα βγούμε από Τεχεράνη. Αποστολή, αυτοκτονία!
Αυτό εδώ είναι, μπροστά. οκ. Απλά παρκάρουμε. Θα αφήσω όλα εδώ, ποιος θα πάρει. Ποιος θα πάρει. Θα αφήσουμε κανένα άλλο να πάρει. Είναι ήσυχος. Α, οκ. Τι κάνουμε εδώ. Περιμένουμε. Εδώ. Για το ρίξουμε. أشهد أن محمدًا Στο δρόμο είναι. Έφαγα μία ψυχάλα. Τώρα δεύτερη. Ναι, guest house. Puppet and toy. Ωραία, που κοίτα εδώ που θα μπαίνουν πληθώσεις, κοίτα εδώ, με άχυρο. Λάσπη και άχυρο. Ναι, το παιδί μας. Διακοπές στην Ελλάδα κάτω. Εννοείται.
Πάμε και κηδεία. Wow. Μόνο μας σκεφτείτε πόσο παλιές πόλεις είναι εδώ. Έτσι ζούσαμε. Όπως τότε, δεν έχει αλλάξει κάτι. Wow. Μάλλον, ναι. Καταγράφτηκε βέβαια όλα. Έχω καταγραφεί όλα. Νοείται ρε. Με το που άκουσα να φωνάζουν τα ηχεία, άνοιξα. Hello. Hello. Πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στην υπόγεια πόλη. Ναι. Κάτι ιστορικό. Ή να μπουν και εδώ στο Google να τελειώνουμε. Κοίτα, το Google μας βοηθάει. Οπότε μπείτε στο Google, παιδιά. Δεν είχαμε τίποτα. Μη σας ταλαιπωρούμε. Μπείτε στο Google. Μπείτε στο Google. Διαβάστε τι ακριβώς είναι υπόγεια πόλη. Γιατί εμείς δεν έχουμε μάθει. Τώρα θα δούμε. Και αυτή που είναι ξεναγός λέει μιλάει πολύ. Οπότε βγάλει τα πέρα μόνος. Εγώ δεν συμμετέχω. Λάκα κάνεις. Τα εργαλεία εδώ πέρα, τα εργαλεία. Ωραία, πού πάμε ρε. Πού πάμε. Το ανέβασμα από εδώ. Να το δω έτσι και το ανέβασμα φιλαράκι να βαρώ κάψεις. Εντάξει, δεν σου δίνει το χρόνο του. Εντάξει, δεν πάμε. Αυτό είναι δηλαδή. Here was a storage for water to keep water here for the city. Δεν είπα για πολύ, δεν είπα για δρόμο. Εσύ πρόσεχε, ψηλός στην But it's still getting more Έχεις πάρα πολύ. Εγώ μπορώ να πω ότι είμαι πάρα πολύ καλά. Τι τυχερή που είμαι, παιδιά, τι τυχερή που είμαι. Περπατώ με Βιετνικό φίλε. Δεν έχεις πάρει φιλαράκι στο Βιετνάμ? Και πήγα, ναι, καλά. Εκεί έσκυβες πιο πολύ. Εκεί έσκυβες πιο πολύ, ναι. Εδώ είναι ανετήλα. Τι είναι τίλα? Μου πιστέψω. Now you can stand. Okay. The main entrance of the underground city is wells. Okay, and in the past that connection wells was hidden in their houses, so the enemy cannot find the entrance. Okay, second floor is and we are about 14 to 16 meters under the ground. And if anyone wants to come here, they should first find the hidden connection wells in their houses, then goes to first floor. And in the first floor we have 6 wells. 5 of them are fake to fool the enemy, and one of them goes to next floor, and the next floor is not second floor, it's third floor. And if he wants to come in second floors, he should find the connection wells from the third floor to come up to second floor, and we have a soldier above this well, and if that person don't say the password, the soldier will attack him and defeat with one shot. Yeah. Underground city age is 1,500 years, and they used here for How defense. many so all the... 3 floors together are 4 kilometers, but we only see 400 meters. Okay. Είσαι στα λεφτά, τα μην It's full of traps. Yes, okay. It's better for us. Yes. Κόβεις τα μηδενικά. As you all know, this land have a really low net. It's a look like enclosed and everywhere he looks, because the light is... Έλα, Ηλία, χωράς. Εδώ χωράς. Εδώ φίλε, άνετος. Εδώ είσαι εντάξει. Είναι αυτό ρε παιδιά, καμινάδα. Αερισμός, Ποιο τους έρχεται καλά, καλή ρωσούλα. Ποιος το έφτιαξε αυτό, ποιος το
The whole way that we came, there wasn't any well like this above our head. As I said, if anyone wants to come in second. Ωραία παγάρι. Το μαγαζάκι. Ναι. Δίπλα στο guest house είναι αυτό. Δίπλα στο guest house είναι. Τώρα. Πάμε μία στο διπλό μόνο. Μία στο διπλό. Ναι. Περίμενε. Ένα, δύο, τρία. Εντάξει, κομπλέ. Πόσο έχουμε σήμερα, 17? 17 και είναι Τρίτη, Τρίτη 17 Οκτωβρίου, ξεκινάμε από Καψάν για, που πάμε, Ισφαχάν. Πρώτα στάση σε ένα χωριό Ιμπιανέ, παραδοσιακό, και μετά φύγαμε για Ισφαχάν. Goodbye, thank you. Yes. Bye. Take care of this crazy pork. Yes, of course. Στο GPS δεν έβαλα. Στο GPS δεν έβαλα και πού το έχω. Πού το έχω όμως. Πού το έχω. Σου είπα, το πρόγραμμα που έχω βγάλει εγώ είναι τα μαμ. Κάτσε λίγο φιλέ. Μισό λεπτάκι. Λίγο να δω και το GPS, δεν ξέρω που το έχω. Περίμενα. Good morning. Ξεκίνησε καλά η ζέστη, έτσι. Κοίτα, εγώ άνοιξε εδώ και εδώ και εδώ. Προδότηση. Έτσι ήταν και στην αρχαία Ελλάδα. Για να ποτίζουν, ναι. Εδώ είναι τι χάος. Εδώ πέραν το τίτους. Το κάτι τίτους. Το κάτι τίτους. Κοίτα, Χριστίνα. Πήγαινε από εκεί, έχει από εκεί διάδρομο. Τράβα, ευθεία. Κινείται. Από εδώ. Λακτών, εδώ έχει ψάρια. Εδώ έχει ψάρια.
Αλλά είναι όλο γύρω είναι. Ναι, συμπλημπανάκια. Α, εδώ ψαράκια. Κοίτα που βγαίνουν από κάτω τα ψάρια, βλέπεις, τον τρύπα. Λάκα κάνεις. Όχι. Και έχω πετάξει και κάρτες και λεφτά, ό,τι θες έχω πετάξει. Ναι. Άμα δεν έχεις μετρητό, πετάς κάρτες. Πλαστικές. Τι όμως? Το 2 ευρώ. Το βρήκα. Το χαζό. Αν κάνεις βουτιά από εκεί θα βρεθείς εκεί, Χαμάμ. Συντηρήσε. Χαμάμ. Ένα πιλί παρακαλώ και ένα μασάζ μετά. Παρακαλώ. Και ένα ξύλο μετά. Κάντε χαμάμ, κυρία Ηλία, μπορείτε. Του κόψω τη φόρα του βγαίνει να μας βλέπει πίσω. Έλα, γιατί γίναμε χαμάμ εμείς. Αυτά φοράμε χαμάμ. Φίλε, ήθελε από πάνω δαχτυλίδια, από πάνω. Πρέπει να πάμε πάλι πίσω και έτσι. Σου είπα, το πρόγραμμα που έχω βγάλει εδώ είναι τα μάμ. Okay, understand. Πάμε από εδώ μέσα, θα μας βγάλει. Δεν σε βγάζει. Εδώ είναι ότι με βγάζει. Δεν σε βγάζει. Από εδώ δηλαδή δεν μας βγάζει πάνω. Βγήκαμε στο κεντρικό δρόμο από τον Κάρτε. Είναι ένας δρόμος που πηγαίναμε στα εκεί, έπρεπε να πέρασουμε από την άλλη μεριά. Ναι, αυτό το κατάλαβα. Τώρα από εδώ δεν βγαίνει. Πάω να πάρω πατατάκι. Πήγαινε. Εσύ θέλεις κάτι? Όχι μόνο. Δεν ξέρω τι να πάρω τώρα. Εγώ με το στομάχι δεν θέλω να το ενοχλήσω με κάτι. Είσαι εντάξει? Ναι. Ωραία.
Εισιτήριο. Μάλλον ξέρεις, είναι στο χωριό τέτοιο. 20 ευρώ το άτομο. Τι λες ρε φίλε? Όχι φίλε, όχι. Εντάξει, τα σπάει φίλε. Ωραίο, πώς το λένε, η διαδρομή εδώ. Φτάσαμε στο Αμπιανέχ, Historical Village. Μία στάση εδώ να δούμε και φύγαμε για Ισφαχάν. Πάλι με ρίχνεις. Εντυπωσιάστηκα. Ό,τι να είναι. Τι λες? Τι λες, τι λες. Θα μου γελάσει και θα δείτε. Γεια! Γεια! Είπες κάτι? Όχι. Α. Σίγουρα δεν είπες κάτι που έπρεπε να ακούσω. Εντάξει. Οκ. Τι ψώμετρο έχουμε εδώ? Κανείς. 1580. Τρία. Το τρία μ' άρεσε. Ναι, για να μην είναι πολύ. Δεν είναι πιστευτό. Γι' αυτό ξεκινήστε να λέτε. Ξεκινήστε να λέτε, λέω. Ό,τι λέτε γραφιέται να ξέρετε. Τι λέμε, γράφετε. Ντοκουμέντα. Έχουμε τα καλύτερα αγόρια. Αν τα αγόρια μας δεν έχει πουθενά σε αυτό το κόσμο. Πουθενά. Μας πάνε παντού. Μας βάζουν κουβαλάμε τα πράγματά τους.
Τους βγάζουμε φωτογραφίες, τους ταΐζουμε, τους ποτίζουμε, τους πλένουμε τα ρούχα. Και στο τέλος μας λένε, μα γι' αυτό σας πήραμε. Εννοείται. Πώς το λέμε το χωριό, πάμε? Αμπιανέ. Πήγε, πώς? Αμπιανέ. Ιστορική πάμε, έτσι. Είναι ιστορικό μαρτυρικό χωριό. Α, γι' αυτό ήταν όλο και οι φωτογραφίες των νεκρών. Ναι. Μπήκαμε Σπαχάν και όπως σε κάθε πόλη στο Ιράν γίνεται της Πόπης. Όποιο πάρει ο χάρος. Ο χαμούλης. Κοίτα εδώ παρκάρισμα. Κοίτα εδώ παρκάρισμα, εδώ κοίτα. Εδώ κοίτα. Είναι πόσο θα κάτσει, γιατί άμα κάτσουμε μία νύχτα δεν θα βρούμε τίποτα, δεν προλάβουμε. Delivery. Ρόδον του Ισπαχάν. So you see that from here, we go
Άμα φτάσει στο Νεπάλ, φίλε, ας μείνει. Δεν έχω θέμα. Το θέμα είναι να φτάσει μέχρι το Νεπάλ. Προσοχή, προσοχή, καρ. Δεν είναι εδώ για να περπατάς, δεν είναι. Decided to have a new capital in Iran. You know, the previous one was Qazvin, and before Qazvin it was Tabriz. Will coming anytime. That's why we start our tour from here. First, you can see the food in front of them, and you know, Muslim meat. I need something to persuade you from it. After finishing this area, So for earthquake. So if there's earthquake, like this, Like so here close to Terma. Tourists from Luxembourg, yeah, they were like a couple of tourists. Yes, from Luxembourg. Hello, my friend. Nice to meet you. My friend, nice to meet you. Πες του. Είναι και στη μία είσοδο, όχι κάτι τέτοια, δεν μπορείτε να βγείτε, και στην άλλη, παρκαρισμένα, αυτοκίνητα. Περίμενε εδώ. Να σε περιμένω εδώ. Ωραία. Έλα εδώ, έλα. Έλα. Θα σου κάρμα του πάμε, ρε παιδιά. Ναι, κατέβα.
Αυτό το ταξί. Θα περπατήσεις. Δεν θα σταματήσουμε ή όχι? Δεν σταματάμε. Άμα δεν σταματάμε, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Ωραία ρε φίλε, αφού φτάμε εδώ περπατήσουμε λίγο και γυρίσουμε. Φεύγουμε δηλαδή, φεύγουμε. Τι κάνουμε, φεύγουμε? Αλλά πατατάκι, αυτή δεν αφήνει πατατάκι ρε φίλε. Yunnan, Yunnan. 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 Greece, Greece. Yunnan, Yunnan. Yunnan, Yunnan. Yunnan, Turkey here. All around Iran. Yes. Ανέβαμε, όλοι δεν τα φύγουν ποτέ. Bye. Να μην βγάλουμε μια φωτογραφία ρε φίλε. Αφού σταματήσαμε εκεί, κατέβηκε. Δροσούλα, δροσούλα, βάζω πατατάκι. Έλα, κατέβα ρε μόνο, κατέβα, please. Ναι, καλύτερα. Αλλά εδώ έρχεται λεωφορείο τώρα, μας γαμίσει εδώ. Μα, μην δίνει σημασία, βέβαια. Ένας βολός 18 Δεκάτου σήμερα. Φεύγουμε από Ισφαχάν για Γιάζδ. 314 χιλιόμετρα βάση GPS. Ελπίζουμε να είναι εύκολα. Εύκολα, εθνικές πηγαίνουμε, οπότε εύκολα θα είναι. Ελπίζουμε ένα 4-5 να είμαστε Γιάζδ. Άντε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Θα δούμε πολλά ακόμα. Πολλά. Πολλά. Σε ένα γραφείο ήσουν κλεισμένοι και στα βόρεια προάστια. Σε γύρισε όλο τον κόσμο. Ήσουνα μια παξίμα το πλεύρα. Τώρα που σε πήρα εγώ γυρεύεις σου τα φέρτα. Και από χωμάτινη πλευρά. Από τα καλοπατημένα μονοπάτια. Πάντα. Ούτε πάλι. Όλα τα έχουμε πει. Αργής Ηλία. Ό,τι που είπε. Μα αφού περνάνε όλοι και φωνάζουν κάτι είσαι Θεός, κάτι τέτοιο. Άι βρε, εξονάρα. Thank you very much. Yunnan. Greece. Μην το κάνεις φίλε. Κάτσε εκεί. Φαντάσου έχει ζέστη, τώρα λες και είναι... Ναι, καλοκαίρι. Σε εμάς Σεπτέμβριος. Ναι. Και είμαστε μέσα Οκτώβριο, έτσι. Φαντάσου το Αύγουστο. Εδώ καλοκαίρι. Εδώ πρέπει να ψήνεται. Wow. Άλλη από εδώ. Είναι παραγωγή κι αυτή. Δεν έβαλες το μαλλί μέσα, το μπουφάν. Τώρα δεν ξεμπλέκω το βράδυ. Καλό. Τώρα τη γαμίσαμε, τώρα πάει τέλος. Τη γαμίσαμε, μέσα στην κίνηση πάλι.